From its ancient ruins to its vibrant neighborhoods, Athens is one of Europe's hottest tourist spots. Last year alone, the city welcomed more than 7 million tourists. But behind the charm is a city struggling with big challenges like overcrowding, climate change, and outdated infrastructure. Είμαστε 700.000 οι επίσημοι δημότες, άρα είναι η Μητροπολιτική Αθήνα πάνω από 3 εκατομμύρια που διέρχονται από το κέντρο της πόλης, που έρχονται στα μαγαζιά, στα υπουργεία. Γι' αυτό πρέπει κάθε σου δράση, κάθε σου κίνηση να είναι πολύ καλά μελετημένη. Compared to the rest of Greece, the infrastructure in Athens is relatively advanced, but still falls short when measured against other European capitals. Years of austerity during Greece's decade-long financial crisis put vital upgrades to the city's infrastructure on hold, especially public transportation. Να μετακινηθείς με το αυτοκίνητό σου από τα προάστια προς το κέντρο της Αθήνας είναι μικρότερες από αυτές που παρουσιάζουν αντίστοιχες με μητροπολιτικές περιοχές στην Ευρώπη. Αυτό όμως το οποίο εμείς δεν έχουμε είναι μια πολύ καλή εξυπηρέτηση των μέσων μαζικής μεταφοράς, κυρίως από τα προάστια προς το κέντρο της Αθήνας. And then there's climate change. Extreme weather has made things even more difficult. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε τις επιπτώσεις από την κλιματική κρίση, οι οποίες είναι και απρόβλεπτες. Αυτές μπορεί να είναι μια μεγάλη πυρκαγιά, ένας καύσωνας, πλημμύρα και βλέπουμε ότι όσο περνάει ο χρόνος είναι και πιο έντονες αυτές οι επιπτώσεις. Άρα θα πρέπει να προχωρήσουμε σε πιο ανθεκτικές υποδομές. Greece's national government has introduced a climate crisis fee for tourists, aiming to address the environmental impact of mass tourism. Μελέτη λέγεται φέρουσας ικανότητας, carrying capacity είναι ο αγγλικός όρος, και η λογική της είναι ακριβώς αυτή, να δούμε ποια είναι η ισορροπία κατοίκων και επισκεπτών αναγειτονιά στις πάνω από 120 γειτονιές της Αθήνας, για να καταλάβουμε πού υπάρχει πολύ μεγάλος κορεσμός και φόρτιση τουρισμού και πού έχουμε δυνατότητες να αυξήσουμε περισσότερο τον τουρισμό για να δημιουργήσουμε καλύτερη οικονομική ανάπτυξη. The city is working hard to protect its charm while embracing its future. And as Athens evolves, it strives to remain not just a destination to visit, but a vibrant place to live. Evangelos Ipsos for CGTN, Athens.